τα πράγματα ενώ όπως τα είπαμε πρωτού ανέβουν. Καμία διαφορά. Δεν περιμέναμε άλλωστε να συμφωνήσουμε σε τίποτα. Καταθέσαμε τη θέση μας και για το, όπως ακριβώς τα βάλαμε τα ζητήματα και πριν, χωρίς καμία τίποτα παραπάνω. Από την άλλη πλευρά ο πρόεδρος του ΤΑΙΠΕΔ προσπάθησε να κάνει μια κουβέντα που έχει να κάνει με τα ιδεολογικά μας και αν είναι έτσι αλλιώς. Αυτοί έχουν τον ρόλο τους. Είναι διορισμένοι για να κάνουν δοτή για να κάνουν την πώληση των εταιριών. Τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει καμία διασφάλιση του προσωπικού πέρα από τις ευχές τους. Καμία. Υπάρχει νομοθεσία. Ό,τι λέει ο νόμος, ξεκάθαρη. Όσον αφορά για τα υπόλοιπα, είπαν ότι εμείς δεν βάζουμε εμπόδια στις εταιρείες. Θέλουμε να βλέπουμε όμως συμβάσεις οι οποίες είναι μακροχρόνιες και δεσμεύουν. Εννοείται συμβάσεις με διάφορους προμηθευτές ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, και όσον αφορά και για τις συλλογικές συμβάσεις, δεν βάζουμε εμπόδιο, αλλά δεν προτείνουμε μεγάλη διάρκεια για να μην δεσμεύουν. Δηλαδή ουσιαστικά σου λέει για ένα χρόνο, αλλά δεν βάζουμε εμπόδιο. Δεν μας έχει τεθεί το θέμα, δεν ξέρουμε καν ότι βρίσκεται σε διαπραγμάτευση με τις διοικήσεις. Δεν βρισκόμαστε βέβαια ακόμα και θα σας πω γι' αυτό τώρα. Λοιπόν, δεν το γνωρίζουμε, ούτε μας έχει έρθει κανένα κείμενο, ούτε ξέρουμε καν τι γίνεται. Δεν προκύπτει από πουθενά, λέει ότι εμείς βάζουμε εμπόδιο για να υπογράψει τη σύμβαση. Η οποία όμως σε χρόνο θα είναι περιορισμένη. Και να πω και δύο λόγια τώρα. Είναι η 10η μέρα σήμερα που έχουμε στείλει το κείμενο της σύμβασης. Μόλις ήμουν πάνω, με πήρε τηλέφωνο η κοπέλα από την Ομοσπονδία. Μας κάλεσε ως για την επόμενη Παρασκευή, 13-14 εργάσιμες μετά, ενώ ο νόμος λέει 10 εργάσιμες. Λοιπόν, θα έχουν την απάντηση την Τρίτη, στην πρώτη πάροδο της εργάσιμης ημέρας θα έχουν την απάντησή μας. Οι δε άλλες δύο εταιρείες, αυτά από τον ΟΣΕ. Από τις άλλες δύο εταιρείες ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Απλά μόνο επικαλούνται. Λοιπόν, δεν θα περάσει έτσι. Εάν θέλουμε σύμβαση πρέπει να την παλέψουμε. Δεν μπορώ να την παλέψω μόνο εγώ μαζί με τον Παρασκευάη, τον Τίνο ή 5 του Προεδρείου 7. Πρέπει να την παλέψουμε. Και να την παλέψουμε, ξέρετε τι σημαίνει. Δεν θα πάμε με λουλούδια να την παλέψουμε. Εντάξει, στην Τρίτη εμείς θα στείλουμε ένα γράμμα προς τον Υπουργό να τους ανακαλέσει. Να τους επαναφέρει, δεν μπορεί να παρεμβιάσει τον νόμο. Γιατί δεν είπα κάτω κάτι. Αυτά δεν έχω να... Νομίζω το θέμα είναι καθαρά πολιτικό. Δεν είναι επειδή στο κουστάρει ο ένας ή ο άλλος ή του ήρθε στο μυαλό του. Επικαλέστηκαν την αστική δημοκρατία και τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις οδηγίες της Ευρώπης που οδηγούν και επιβάλλουν αυτές τις πολιτικές. Άρα αυτό σημαίνει για τους εργαζόμενους ότι ο αγώνας τους πρέπει να είναι στοχευμένος απέναντι σε αυτές τις πολιτικές, στα κόμματα που τους υπηρετούν αυτές τις πολιτικές και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και να καταλάβουν οι ίδιοι ότι πρέπει να αρχίσουν να φτιάχνουν μέτωπο, εργαζόμενοι και κοινωνία, καθολικά απέναντι σε αυτή την κατάσταση. Διαφορετικά θα υπηρετήσουν, είπε είναι δοτή, είναι έτσι εντεταλμένοι και θα υπηρετήσουν αυτόν τον σκοπό αυτοί. Και εμείς αν πιστεύουμε αυτά που λέμε, πρέπει να υπηρετήσουμε το δικό μας στόχο, που δεν είναι κανένας άλλος από το να μην ιδιωτικοποιηθεί, να μην ξεπουληθεί αυτό που ανήκει στο ελληνικό λαό.